Χρόνια πολλά, χρόνια καλά, καλή χρονιά σε όλους τους φίλους και τις φίλες και σε όλο τον κόσμο με υγεία. Εδώ όλοι ανεβάζουμε βίντεο, αστεία βίντεο, σάτυρα και κάποιοι άλλοι ανεβάζουν ένα ταλέντο που έχουν με την ελπίδα να τους δει κάποιος και να τους αναδείξει. Εγώ κάνω αυτό το βίντεο με την ελπίδα να το δουν κάποιοι που ίσως έχουν τις επαφές και τις γνωριμίες και να μπορέσουν να με βοηθήσουν στην περίπτωση και στην κατάσταση που βιώνω. Μετά από ένα δυσάρεστο γεγονός που είχα στη ζωή μου, έπεσα σε κατάθλιψη για μεγάλο χρονικό διάστημα, από το 13 στο 17, με αποτέλεσμα να με ρίξει στο κρεβάτι και από τότε να βιώνω ένα γολγοθά και να δίνω ένα καθημερινό προσωπικό αγώνα έτσι ώστε να καταφέρω να επανέλθω σε μια καλύτερη κατάσταση. Και ευτυχώς έχω καταφέρει πολλά πράγματα μέχρι στιγμής μόνος μου. Ελπίζω και εύχομαι να δουν το βίντεο αυτό κάποιοι που θα μπορούσαν να με βοηθήσουν έτσι ώστε να με αναλάβει ένα κέντρο αποκατάστασης και να δουν αυτοί τον ιατρικό μου φάκελο, την κινητική μου κατάσταση, τη σωματική μου κατάσταση και θα δουν αν υπάρχει ελπίδα έτσι ώστε να μπορέσω να ξαναπερπατήσω έστω και με πει. Έτσι ώστε να μπορώ να αυτοεξυπηρετούμε μόνος μου και να μην υποχρεώνουμε σε άλλους είτε να είμαι βάρος εγώ σε αυτούς. Μακάρι να είχα την οικονομική δυνατότητα να έκανα την επιθυμία μου πραγματικότητα. Αλλά δυστυχώς δεν. Όχι, δεν θέλω χρήματα, ούτε ελεημοσύνη. Έχω στείλει κι αλλού και έχω πει για την περίπτωσή μου, αλλά δεν βρήκα ανταπόκριση. Η επιθυμία μου είναι να βρεθεί ένα κέντρο αποκατάστασης να με αναλάβει εδώ στην Κρήτη, στο Ηράκλειο, γενικά. Έτσι ώστε να με βοηθήσουν. Ελπίζω μέσα από εδώ να βρω ανταπόκριση. Θερμή παράκληση. Όποιος θέλει, ας κοινοποιήσει αυτό το βίντεο στο λογαριασμό του και ίσως κάποιοι που έχουν τις επαφές και τις γνωριμίες να με βοηθήσουν. Με φιλική εκτίμηση, Κώστας Ιφάκης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.